Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 8 Απριλίου του 2024. Απλά θα ήθελα να κάνουμε μια αναφορά στο χθεσινό μας δελτίο. Έχουμε λίγο ένα θέμα σχετικό. Είδα ότι με θλίψη ότι ελάχιστα ή τίποτα δεν αναφέρθηκε χθες για το μεγάλο όχι του Τάσου Παπαδόπουλου. Ξέρετε, αν το έκανε μόνο ένα κόμμα θα έλεγε κανείς ότι υπάρχουν ζητήματα ιδεολογικά. Το θέμα είναι το κάνει όλο το πολιτικό σύστημα. Και εδώ πρόκειται για ένα σχέδιο το οποίο προέβλεπε την καταστροφή της Κυπριακής Δημοκρατίας και τη δημιουργία ενός άλλου κράτους, το οποίο θα το διοικούσαν 3 ξένοι δικαστές, οι οποίοι και θα αποφάσιζαν για σοβαρά ζητήματα, μεταξύ αυτών και για τα κοιτάσματα. Εδώ λοιπόν αυτός ο άνθρωπος έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο στο να μείνει η Κυπριακή Δημοκρατία όρθια, και είναι ακόμα όρθια. Ξέρετε, κάποια στιγμή ένας πολύ δυνατό μυαλό από την υπηρεσία μου είχε πει, τότε όταν ήταν σε εξέλιξη τα θέματα αυτά, μου είπε: ένα πράγμα να έχεις υπόψη σου, ό,τι και να γίνει, ακόμα και να εκδιωθούν εντελώς οι Έλληνες από την Κύπρο, δεν πρέπει ποτέ να αφήσουν από τα χέρια τους τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η σφραγίδα είναι που τους ενδιαφέρει, δηλαδή να εξαλείψουν την Κυπριακή Δημοκρατία και μετά θα τα κάνουν όλα. Θέλω να πω ότι έμεινε η σφραγίδα, είναι η Κυπριακή Δημοκρατία μια οντότητα, διεθνής οντότητα που εκπροσωπείται σε διεθνείς οργανισμούς, και αυτό είναι η μεγάλη επιτυχία, και δεν ακούγεται τίποτα. Και ξέρετε γιατί δεν ακούγεται τίποτα? Γιατί θεωρούν τον εαυτό τους ένοχο ή συνένοχο σε αυτά που συνέβησαν μετά Σκόπια, γιατί και εκεί κάτι αντίστοιχο ήταν, μην νομίζετε, με τη Συμφωνία των Πρεσπών ή με αυτά που τεκταίνονται στο Αιγαίο. Σου λέει, πώς θα επενέσουμε αυτόν ο οποίος εξέθεσε τα σχέδια των άλλων ξένων μεγάλων δυνάμεων εις βάρος της Κύπρου και έσωσε την Κύπρο? Άμα το κάνουμε θα μας τραβήξουν εμάς από την πρίζα. Οπότε κάντε την πάπια, μην μιλάτε για τον Τάσο Παπαδόπουλο, να μας βλέπουν και ως συνεργάτες τους για τα σχέδιά τους, και όλα καλά, να συνεχίζουμε να αρμέγουμε την αγελάδα που λέγεται Ελλάδα, και άστε να κάποια στιγμή ας ψοφήσει, εμείς θα έχουμε πάρει ό,τι ήταν να πάρουμε. Μπορεί αυτό να θεωρείται απλοϊκή προσέγγιση, θεωρώ όμως ότι ακριβώς έτσι είναι τα πράγματα. Όσον αφορά τις παρατηρήσεις 2-3 σχολιαστών, πώς είναι δυνατόν η Τουρκία να έβαζε βέτο αφού δεν είναι μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Μα το είπα. Το λέει η συμφωνία. Θα μπορούσε να αποστείλει μία ρηματική διακοίνωση στην Ευρώπη και να πει: σας υπενθυμίζουμε ότι δεν έχετε δικαίωμα να δεχθείτε την Κυπριακή Δημοκρατία στους κόλπους σας, διότι η συμφωνία ίδρυσης της Κυπριακής Δημοκρατίας στο άρθρο τάδε λέει δεν μπορεί να γίνει μέλος σε διεθνή οργανισμό στον οποίο δεν συμμετέχουν και οι 3 εγγυήτριες δυνάμεις. Τα είπα αυτά. Τώρα αφού δεν ακούτε, με αναγκάζετε να ξανακάνω σχολιασμό. Δεν γίνεται ρε παιδιά έτσι. Σας υποσχέθηκα χθες κάτι για τον Ίτσιο. Ο Λοχίας Ίτσιος, από τα Άνω Πορόγια Σερών, η ομορφοπλαγιά, το φυλάκιο στο οποίο, το οχυρό το οποίο αυτός φυλάκιο, το οποίο αυτός ήταν αρχιφύλακας και πολεμούσε, είναι πάνω από τα Πορόγια σχεδόν, όχι ακριβώς αλλά κοντά, γιατί τα Πορόγια είναι στις υπόρειες, τα Άνω Πορόγια μάλιστα και ψηλά σε μεγάλο υψόμετρο, στις υπόρειες του όρους Κερκίνης. Είπαμε χθες ότι ο Ίτσιος αμήνθηκε με 5 στρατιώτες και κάποια στιγμή όταν είχαν τελειώσει οι σφαίρες τους, στίβες οι κάλικες οι κενοί, από τους 5 οι 3 τους αποδέσμευσαν: παιδιά φύγετε, λέει, εμείς τελειώσαμε, δεν μπορούμε να πολεμήσουμε άλλο, τέλος να τα πυρομαγικά. Έφυγαν οι 3, έμειναν οι 2 και ήρθαν οι Γερμανοί. Ήρθε ο διοικητής των Γερμανών, βγήκαν λοιπόν ο Ίτσιος και οι 2 στρατιώτες. Ρωτάει ο Γερμανός, θα δείτε παρακάτω τη συγχωμηθία, πού είναι ο διοικητής σου? Ποιος διοικητής? Λέει, εγώ είμαι. Εσύ, λέει, Λοχίας? Ναι, λέει, εγώ.
Κοιτάξτε τι ακριβώς ήταν, πώς ακριβώς ήταν η στοιχομηθεία. Στρατηγός Σόρνερ, παρακαλώ. Πού είναι ο αξιωματικός σου? Λοχείας Δημήτρης Ίτσιος. Δεν υπάρχει. Εγώ είμαι επικεφαλής. Στρατηγός Σόρνερ. Εσύ? Λοχείας Ίτσιος. Ναι. Στρατηγός Σόρνερ. Κοίτα τι έκανες. Και του δείχνει τους νεκρούς Γερμανούς. Όμως θέλω να σου δώσω συγχαρητήρια για την αντίστασή σου. Ζωντάνεψες το πνεύμα των προγόνων σου. Εδώ να πούμε το εξής. Οι Γερμανοί μέχρι πριν 2 δεκαετίες, 3 δεκαετίες, στο εκπαιδευτικό σύστημα των Γερμανών είχε ξεχωριστή θέση η αρχαία Ελλάδα, γενικώς η κλασική ελληνική παιδεία, στο γερμανικό σύστημα εκπαίδευσης. Τα τελευταίες 3 δεκαετίες άρχισαν σιγά σιγά να τη βγάζουν. Υπό αυτή την έννοια, οι Γερμανοί τότε ήξεραν για την αρχαία ελληνική γραμματεία, την ελληνική ιστορία, και γι' αυτό λέει ζωντάνεψες το πνεύμα των προγόνων σου. Λοχείας Ίτσιος. Έκανα το καθήκον μου. Στρατηγός Σόρνερ. Και τώρα πρέπει να κάνω κι εγώ το δικό μου. Μου στοίχησες πάνω από 200 άντρες. Τότε ο Γερμανός διοικητής διέταξε να τον εκτελέσουν. Ο Ίτσιος με απορία ρώτησε γιατί. Ο Γερμανός δεν έδωσε άλλες απαντήσεις. Πρώτα έβαλε τους άνδρες του να παρουσιάσουν όπλα, τον τίμησε και αμέσως μετά με το όπλο του τον πυροβόλησε τον αυτόν τον ηρωικό Έλληνα λοχεία στο κεφάλι. Τους άλλους 2 στρατιώτες δεν τους πείραξε. Μετά από λίγο τους άφησε ελεύθερους και αυτοί διηγήθηκαν τη στοιχομηθεία και τη θυσία του Ίτσιου στη συνέχεια. Μετά τον πόλεμο η γυναίκα του ξέθαψε τα οστά του και τον έθαψε στο χωριό τους, που ήταν κάτω από το πολυβολείο που υπερασπίστηκε, στα άνω πορόγια Σερών. Τώρα, επειδή μου ζήτησαν να κάνω μια αναφορά στη γραμμή Μεταξά, αυτή καταρχάς, επειδή υπηρέτησα 3 χρόνια στη 10η Μεραρχία, όταν δεκαετία του 80, και μάλιστα έκανα και ασκήσεις ως διοικητής ύλης εκεί στο Ρούπελ. Στο 68 Σύνταγμα, μου φαίνεται, ήταν τότε στο Σιδηρόκαστρο. Ήμουν εκεί με ελάχιστες επιτελικές γνώσεις τότε. Συμμετείχα στις ασκήσεις. Θυμάμαι ότι ήταν ένα καταπληκτικό σύνταγμα με υψηλό επίπεδο επιτελικού σχεδιασμού, και είχα επισκεφτεί φυσικά και τα οχυρά του Ρούπελ, τα οποία πραγματικά έγραψαν ιστορία καταπληκτικής τεχνολογίας και σύλληψης. Όλο αυτό το πράγμα από την λίμνη Δοϊράνη μέχρι τη Ροδόπη πέρα. Και μου έλεγαν οι δικοί μου ότι δεν παίρνανε από το νομό Σερών ή από τους γειτονικούς νομούς εργάτες. Τους έφερναν από την Πελοπόννησο ή από τη Ρούμελη με δεμένα μάτια, τους πήγαιναν εκεί και τα χώματα από τις εξκαφές τα μετέφεραν με φορτηγά δεκάδες χιλιόμετρα μακριά. Γιατί όταν σκάβεις κάπου να κάνεις ορίγματα ή στο ΕΣ και πετάς απ' έξω τα χώματα, αν κάνει ο άλλος μία αεροφωτογραφία, καταλαβαίνετε κάτι κάνεις. Θέλω να πω, τηρήθηκαν όλα τα μέτρα ασφαλείας σε χαλεπούς καιρούς. Είχαμε 3 εκατομμύρια ημερομίσθια για να ολοκληρωθούν 40 χιλιόμετρα υπογείων στοών και καταφυγίων στη γραμμή που εκτείνεται, είπαμε, από τα Πορόγια μέχρι την Κομοτηνή. Θεωρείται ότι είναι ένα κατασκευαστικό επίτευγμα που κατασκευάστηκε από το 36 έως το 40 σε 4 χρόνια. Διανοίχθηκαν στο ΕΣ μήκους, είπαμε, 40 χιλιόμετρων, καταφύγια συνολικού μήκους 13 χιλιόμετρων, υπόγειες και επιφανικές εξαφές ανέρχονται σε 900.000 κυβικά μέτρα. Διανοίχτηκε οδικό δίκτυο 174 χιλιόμετρων, λιμάνι, κατασκευάστηκε λιμάνι και 4 προβλήτες στις εκβολές του ποταμού Στριμώνα για τη μεταφορά υλικών και εργατών από τα νησιά και νότια Ελλάδα που σας είπα,
Σε κάποιες τοποθεσίες η πρώτη ύλη λόγω του δύσβατου του εδάφους μεταφέρονταν με καμήλες. Μέχρι το δεκαετία του 60 λέει υπήρχαν καμήλες στη Βόρεια Ελλάδα και άρα τα πήγαιναν με καμήλες, δεν είχε οδικό δίκτυο. Από τα 21 οχερά, αυτά τα 21 οχερά αποτέλεσαν την οχυρωματική γραμμή Μεταξά, μια αμυντική γραμμή που είναι το μεγαλύτερο κατασκευαστικό έργο που έλαβε χώρα στην Ελλάδα τον 20ο αιώνα. Συνολικά κόστισε 1,5 δισεκατομμύρια δραχμές, 58,5 δισεκατομμύρια ευρώ με τιμές του 2002. Είπαμε ότι περίπου 4 χρόνια είχε τα εξής ενεργητικά σκέπαστρα εκτός από τις στοές. 4 απλά πολυβολία, 18 διπλά, πολυβολία πλαγιοφύλαξης 2, αντιαρματικά πυροβολία 1, απλό 2 διπλά, αντιαεροπορικά πυροβολία 2, ορμοβολία 3 απλά 1 διπλό, παρατηρητήρια 22 απλά 1 διπλό, σκέπαστρα προβολία 3, οπτικούς σταθμούς 2. Αυτή λοιπόν είναι η γραμμή Μεταξά. Τώρα ορισμένοι ξύνονται γιατί δεν λέω τίποτα για το Μεταξά. Τι θέλετε να πω δηλαδή? Πόσο καλός ήταν ή πόσο κακός ήταν? Δηλαδή δεν φτάνει ο διχασμός για μια σειρά από ζητήματα, ξαναφέρουμε τώρα θύματα που μας διχάζουν. Πάρτε λοιπόν, διαβάστε τα βιβλία που αφορούν την πορεία του Μεταξά και βγάλτε ο καθένας συμπεράσματά του. Γιατί τι να πω εγώ δηλαδή? Τι θέλετε να πω? Δεν μπορώ να καταλάβω. Την άποψή μου είχε κάποιες θετικές πλευράς, ήταν ένας καλός νους, επρότευσε λένε σε όλες τις σχολές, σπούδασε στη Γερμανία, είχε νοοτροπία και ιδεολογία συγκλίνωσα με αυτή των Ναζί. Όταν ήρθε η κρίσιμη στιγμή το 1940, τα είπαμε αυτά άλλωστε, μην τα ξαναλέμε, είχε προηγηθεί με το Ναυτικό Συμβούλιο διαβούλευση του ιδίου. Οι ναύαρχοι του ελληνικού πολεμικού ναυτικού τον έπεισαν ότι πρέπει να πάμε με τις ναυτικές δυνάμεις. Όντως αποφάσισε με τις ναυτικές δυνάμεις, γι' αυτό είπε και το όχι το 40. Κατά τα άλλα, επαναλαμβάνω, είχε θετικά, είχε και αρνητικά. Το αρνητικό ήταν η ιδεολογία του, την οποία όμως απαρνήθηκε στην κρίσιμη στιγμή για να εξυπηρετήσει τα εθνικά συμφέροντα. Αυτό είπε το όχι δηλαδή απέναντι στους Ναζί. Αυτό πιστεύω ότι, και μην ακούτε τώρα που λένε διάφοροι, δεν είπε το όχι και ήταν προσχηματικό. Αυτά είναι... Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα, νομίζω σήμερα κυκλοφορεί στη Γερμανία, το βιβλίο του Wolfgang Schäuble, και είναι τα απομνημονεύματά του για την πολιτική του, για την πορεία του στην πολιτική. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχουν οι αναφορές του στα ελληνικά πράγματα, κυρίως οικονομική κρίση, μνημόνια, συνομιλίες και συζητήσεις που είχε με Έλληνες, Σαμαρά, Βενιζέλο και μετά με τους Συριζέους. Εδώ να θυμίσουμε λίγο στους τηλεθεατές μας ότι η κρίση προέκυψε ως εξής. Έχουμε την κατάρρευση της Lehman Brothers στην Αμερική, κυβέρνηση Κώστα Καραμανλή εδώ. Εκεί λοιπόν αυτή η κατάρρευση ξεκίνησε ένα κύμα από τον Ατλαντικό, από τις ανατολικές εκτάσεις των ΗΠΑ, ήρθε προς τα εδώ. Τότε ακούγαμε από τους υπεύθυνους κυβέρνησης Καραμανλή ότι η ελληνική οικονομία είναι θωρακισμένη, να αντέξει. Ήρθε στην Ευρώπη, όντως σάρωσε, κυρίως στον τραπεζικό τομέα είχαμε αρκετές αναταράξεις και άρχισε σιγά σιγά να έρχεται και στην Ελλάδα. Είμαστε παραμονές ή μάλλον το έτος που θα έχουμε την επιλογή Προέδρου της Δημοκρατίας από τη Βουλή, όπως ξέρετε ψηφίζεται από τη Βουλή. Αυτό γίνεται ένα χρόνο πριν τις προδιαγεγραμμένες εθνικές εκλογές. Τότε λοιπόν ο Κώστας Καραμανλής, προσέξτε, δεν θέλω να καθαγιάσω κανέναν ούτε να στοχοποιήσω κανέναν, δεν μας νοιάζουν αυτά, ζητάει συνένεση στην
εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας για να ξεπεράσουμε τα οικονομικά προβλήματα που άρχισαν να έρχονται και σε εμάς, κυρίως λόγω του μεγάλου ελλείμματος της Ελλάδας, που έρχονται και σε εμάς, ήταν πρώτων θυρών, μάλιστα είχε πει να κάνουμε κάποιες θυσίες και θα τα ξεπεράσουμε. Τότε λοιπόν ο Γιώργος Παπανδρέου είπε ότι εγώ δεν πρόκειται να συνενέσω στην εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, μία δήλωση που στην ουσία εγγενίασε μία μακρά προεκλογική περίοδο, που όταν λέμε προεκλογική περίοδο δεν δουλεύουν οι εισπρακτικοί μηχανισμοί του κράτους. Έρχεται λοιπόν η προεκλογική περίοδο, δεν συνενεί ο Γιώργος Παπανδρέου τότε, γίνονται εκλογές, λεφτά υπάρχουν, μάλιστα μετά τις εκλογές και τα λεφτά υπάρχουν, νομίζω δίνει 1,5 δις κάπου για να υλοποιήσει κάποιες προεκλογικές υποσχέσεις. Έχουμε την εκλογή τότε του Προέδρου της Δημοκρατίας, του κυρίου Παυλόπουλου, όχι του Παυλόπουλου, του Παπούλια. Το 2010 έχουμε την εκλογή του κυρίου Παπούλια, έρχεται ο Γιώργος Παπανδρέου, πέφτει η κυβέρνησή του, έχει αρχίσει να εμφανίζεται η κρίση και στη συνέχεια, ενώ είμαστε ήδη στα μνημόνια, δηλαδή είχαμε την κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου από το 9 ως το 10 νομίζω, από το 9 ως το 11 τον Παπανδρέου, από το 11 ως το 12 μερικούς μήνες τον Παπαδήμου, έχουμε τον πικραμένο υπηρεσιακή κυβέρνηση και μετά έχουμε κυβέρνηση Σαμαρά από το 12 έως το 15 και από το 15 έως έως το 2019 τον Τσίπρα. Εδώ πρέπει να πούμε ότι για να γίνει, όταν φτάσαμε στην εκλογή, και ένα χρόνο πριν το τέλος μάλλον της κυβέρνησης Σαμαρά, ξανά έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Τελείωσε η θητεία του Παπούλια και έπρεπε το 2014 να έχουμε καινούριο πρόεδρο της Δημοκρατίας. Εκεί ξανά το ίδιο, ο κύριος Τσίπρας δεν συνένεσε, γιατί χρειάζονταν τα 2/3 να εκλεγεί δεν συνένεσε στο πρόσωπο του Προέδρου της Δημοκρατίας, είχαμε ξανά εκλογές και φτάσαμε, εξελέγει ο κύριος Παυλόπουλος και φτάσαμε στην γνωστή κατάσταση με το τελευταίο μνημόνιο. Εδώ λοιπόν υπάρχει μια άποψη που λέει ότι αυτές οι δύο ενέργειες των κομμάτων της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να μην δεχθούν συνένεση στο πρόσωπο της Προέδρου της Δημοκρατίας, στοίχησαν στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει δεν θα επισέλθουμε σε αυτό. Εγώ λέω ότι αυτό είναι ένα κενό του πολιτιακού μας συστήματος, δηλαδή αυτοί οι εκβιασμοί που για να πάρουν την εξουσία δεν λαμβάνουν υπόψη τα εθνικά μας συμφέροντα. Έπρεπε να υπάρχει ένα δίκτυο ασφαλείας, κάποιες πρόνοιες, κάποιες προβλέψεις που να αποφεύγονται τέτοιες ενέργειες. Εδώ λοιπόν ο Σόιμπλε αναφέρει ορισμένα πράγματα για την ελληνική περίπτωση. Θεωρεί ότι η Ελλάδα ζούσε είχε ένα επίπεδο το οποίο ήταν πολύ πάνω από αυτό που εδικαιούτο, πάνω από τις δυνατότητές του, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα τα υψηλά ελλείμματα και το αδιέξοδο το οικονομικό που ζήσαμε. Και ο ίδιος, ένας τεχνοκράτης, ξέρετε, όπως το έδειξε και με την πολιτική του συμπεριφορά, είπε ότι πρέπει να μάθετε να ζείτε με αυτά που δικαιούστε, τέλος πάντων. Σε αυτό έπαιξε ρόλο και η αποκάλυψη του λέω τώρα διαβάζω κάτι από τα απομνημονεύματά του όπως δημοσιεύτηκαν στην Ελλάδα. Σε αυτό έπαιξε ρόλο και η ομολογία του Παπακοσταντίνου, τότε Υπουργού Οικονομικών, του Γιώργου Παπανδρέου, που είπε ότι η Ελλάδα μπήκε με σημαδεμένα στοιχεία στο ευρώ. Μετά μιλάει για τον Σαμαρά και για τον Βενιζέλο που συναντήθηκαν στο Βερολίνο
και τον πήγα, λέει, σε ένα εστιατόριο για να είναι λίγο χαλαρός. Αυτό που θυμάμαι, λέει, ότι δεν άγγιξε το φαγητό του γιατί του είπε πράγματα δυσάρεστα. Όμως εκεί που είναι σκληρός ιδιαίτερα είναι στον Τσίπρα και στον Βαρουφάκη. Προσέξτε, δεν το κάνω σχεδιασμένα, σας λέω ότι έχω σημειώσει. Τα υπόλοιπα δεν είναι τίποτα, αυτά όπως σας τα είπα. Εκεί που επιμένει όμως είναι στον Τσίπρα και στον Βαρουφάκη. Τον Τσίπρα τον είχα γνωρίσει ήδη από το 2013 ως ηγέτη της αντιπολίτευσης. Με ενδιέφερε αυτός ο άνθρωπος ενός ανερχόμενου κινήματος που έπνεε τα μέναια κατά της ευρωπαϊκής πολιτικής. Πώς πίστευε ότι θα μπορούσε να επιλύσει την κρίση? Αν και ουδής ήθελε να τον υποδεχθεί εκείνη την εποχή στο Βερολίνο, εγώ τον κάλεσα στο Υπουργείο Οικονομικών για να ανταλλάξουμε απόψεις. Σε μία συνομιλία που διήρκησε μία ώρα, επιχείρησε να μου αναλύσει πως η πολιτική λιτότητας ήταν λάθος. Μου εξήγησε με αφοπλιστική αμεσότητα ότι θα υποσχεθεί στη διάρκεια της επικείμενης προεκλογικής εκστρατείας πως θα κρατήσει τη χώρα στο ευρώ πάση θυσία, χωρίς όμως όταν γίνει πρωθυπουργός να αποδέχεται την αιρεσιμότητα, δηλαδή οποιοδήποτε πρόγραμμα. Το απάντησα με την αμεσότητα, με την ίδια αμεσότητα πως του εύχομαι να μην κερδίσει τις εκλογές για το κακό του, για το καλό του, επειδή η υπόσχεση που θα του εξασφαλίσει εκλογική επιτυχία δεν μπορεί να τηρηθεί με κανέναν τρόπο. Δηλαδή είπε ο Τσίπρας ότι η πολιτική λιτότητα είναι λάθος, εγώ θα υποσχεθώ προεκλογικά θα κρατήσω τη χώρα στο ευρώ, αλλά δεν πρόκειται να εφαρμόσω κανένα πρόγραμμα. Και του είπε ο Σόιμπλε, σου εύχομαι να μην εκλέγεις, διότι αυτό που λες δεν γίνεται. Η Ελλάδα δεν μπορούσε να παραμείνει μέλος της Ευρωζώνης χωρίς τις απαραίτητες υποχρεώσεις. Αυτό το ήξερε και ο Τσίπρας. Η απάντησή μου όμως δεν τον εντυπωσίασε. Από αυτή τη συζήτηση μου εντυπώθηκε όμως η αδίστακτη πρόθεσή του να προωθήσει μία στάση, όσο αδύναμη και αν ήταν, τη θέση του δηλαδή, την πολιτική αυτή. Από τότε συνειδητοποίησε ότι δύσκολα θα έβρισκε πεδίο συμβιβασμού με τον Τσίπρα και πως η κρίση θα επέστρεφε ως φάρσα αυτή τη φορά. Η κρίση που διαχειρίστηκε με τον Σαμαρά κτλ. Τώρα λέει για το Βαρουφάκη. Τι λέει τώρα, τι να σας πω. Ξεχωριστό κεφάλαιο. Αυτή την κρίση προκάλεσε σε μεγάλο βαθμό ο άνθρωπος ο οποίος κατά την κυβερνητική αλλαγή ανέλαβε ως Υπουργός Οικονομικών της Ελλάδας για να υλοποιήσει το σχέδιο Τσίπρα. Ο Βαρουφάκης ήταν οικονομολόγος γνωστός για την εξειδίκευσή του στον τομέα της θεωρίας παιγνίων, ωστόσο τους όρους του παιχνιδιού δεν τους καταλάβαινε ή τους αγνοούσε συνειδητά. Η πρώτη του εμφάνιση στο Eurogroup, κατά την οποία εν είδη πανεπιστημιακής διάλεξης μας εξήγησε πόσο ανίδιοι είμαστε όλοι, διέλυσε εξ αρχής οποιαδήποτε καλή διάθεση και αποδείχθηκε καταστροφική για την περαιτέρω συνεργασία. Οι προκλητικές απόψεις και η εσκεμμένα αντισυμβατική του τρόπη πήγαιναν χέρι-χέρι στην περίπτωση του Βαρουφάκη. Αποκήρυξε την προηγούμενη πολιτική ως ένα συνδυασμό τοξικών λαθών και της είχε ήδη δείξει το μεσαίο δάχτυλο δημοσίως ένας υπουργός με αέρα pop star που με άφαινε παγερά αδιάφορο. Τα έβρισκα όλα αυτά σαχλά, σε μεγάλη απόσταση από τη σοβαρότητα του κύκλου των Υπουργών Οικονομικών και την ένταση που απαιτούσε η περίσταση. Ούτε ήθελα να ανταγωνιστώ με την αναμφισβήτητη δυναμική του Αστέρα που ενθουσίαζε τους επαγγελματίες των μίντια, ειδικά στη Γερμανία, ούτε όμως ήθελα να υποχωρήσω στην αέναη παρουσία του στα μίντια. Από τους σημαντικότερους Ευρωπαίους ομολόγους του ήμουν επιδεικτικά ο τελευταίος που επισκέφτηκε. Δηλαδή λέει, ενώ ήμουν ο πιο σημαντικός, τελευταίο ήρθε να με δει. Όταν τελικά ήρθε στο Βερολίνο, με συμβούλευσαν οι συνεργάτες μου να αποφύγω μια κοινή δημόσια εμφάνιση εξαιτίας των χιλιοτραγουδισμένων επικοινωνιακών ικανοτήτων του. Εγώ όμως επέμεινα στο συνηθισμένο πρωτόκολλο των επισκέψεων, δηλαδή μπροστά στη σημαία και με συνέντευξη τύπου. Ο Βαρουφάκης εμφανίστηκε συνοδευόμενος από τον αναπληρωτή Υπουργών Τσακαλώτο. Όταν ο Βαρουφάκης μου εξήγησε διεξοδικά ότι στην κυβέρνησή του, με εξαίρεση τον ίδιο, ήταν όλοι άσχετοι και τόνισε μάλιστα πως ο ίδιος δεν είναι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Οι ΣΥΡΙΖΑΙ λέει είναι άσχετοι. Παρενέβη ο Τσακαλώτος και λέει: εγώ δεν είμαι άσχετος, εγώ ξέρω. Μπροστά σε ξένους ανθρώπους, ο εξευτελισμός. Αυτό με έκανε να αντιδράσω λέγοντας ότι προφανώς εκείνος είναι ο επιβλέπων του Βαρουφάκη. Από αυτή την ανταλλαγή απόψεων, αυτό που μου έμεινε και θα μπορούσε να είναι και ένα συμπέρασμα για τη σύντομη θητεία του Βαρουφάκη είναι: συμφωνούμε πως διαφωνούμε.
αν και ο Βαρουφάκης, ο οποίος ήθελε πάντα να έχει την τελευταία λέξη, πρόσθεσε στην κοινή συνέντευξη τύπου ούτε καν σε αυτό συμφωνούμε, στο συμφωνούμε ούτε διαφωνούμε. Ήθελε να λέει πάντα τα δικά του, τελευταίος. Επειδή μιλούσαμε όλοι ως Υπουργοί Οικονομικών στα αγγλικά, προσφωνούσαμε ο ένας στον άλλο με το μικρό μας όνομα. Αλλά δεν επέτρεπα στον εαυτό μου να τυφλωθεί από τα κομπλιμέντα του. Ο Βαρουφάκης αρεσκόταν να διεκδικεί την εύνοια με υπερβολικές φιλικότητες, ενώ την ίδια ακριβώς στιγμή, αναπαράγοντας περίπου χοντροκομμένες θεωρίες συνωμοσίας, ψιθύριζε για τις σκοτεινές δυνάμεις που θέλουν να υπονομεύσουν τη δημοκρατία και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Τέλος πάντων, λέει και άλλα και αναφέρεται και αυτό λέει, που τίναξε στον αέρα την εμπιστοσύνη στο πρόσωπό του ήταν όταν ο ίδιος αποκάλυψε ότι εγώ τους μαγνητοφωνώ. Τέλος πάντων, βγάλτε συμπεράσματα, δεν κάνω καμία κρίση. Διαβάζω και δεν θέλω να το πιστέψω ότι υπάρχουν σκέψεις και των συμμάχων μας, αλλά και εδώ στην Ελλάδα, τα 32 F-16 Block 30 που έχει η Ελλάδα, αυτά που μας έκανε το μασάζ, προηγήθηκε το μασάζ από τον κύριο Δένδια που είπε εγώ δεν θα τα πουλήσω αυτά. Ότι υπάρχουν σκέψεις να πουληθούν σε μια χώρα η οποία συνέχεια θα τα δώσει στην Ουκρανία. Στην ουσία απόφαση να τα δώσουν στην Ουκρανία είναι και όχι στην Κύπρο. Ότι υπάρχει επίσης απόφαση και για τα 24 μοιράζ 2000 Παύλα 5, τα οποία είναι όπλα που και σήμερα είναι χρήσιμα στην πατρίδα μας. Που αυτά θα μπορούσε να είναι τα 24 μοιράζ 2000 Παύλα 5, να είναι η πολεμική αεροπορία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ότι υπάρχει και για αυτά αίτημα από τους Ουκρανούς, αλλά ακόμα δεν έχει εξασφαλιστεί η συνένεση των Γάλλων, γιατί υπάρχει το End User Certification, πιστοποιητικό τελικού χρήστη, που εκεί στη συμφωνία της πώλησης αναλαμβάνεις υποχρέωση να μην το δώσει κάπου χωρίς προηγούμενη γραπτή συμφωνία με τον πολιτή. Εν πάση περιπτώσει, ξέρετε, τα προηγούμενα που δεν είχα και θέλει να καθίσω μία ολόκληρη μέρα. Έχω γράψει βιβλίο για αυτή την υπόθεση. Κρίση και πατριωτισμός. Πρέπει να καθίσω μία ολόκληρη μέρα για να κάνω 5 λεπτά αναφορά στην κρίση, την οικονομική κρίση που την πληρώσαμε και την πληρώνουμε και θα την πληρώνουν κανένα 2 γενιές. Γι' αυτό θα πάμε πίσω από τη Βουλγαρία. Και όλα αυτά επειδή αυτοί που μας κυβερνούν είναι αυτά που λέει ο Σόιμπλε. Εγώ δεν υιοθετώ τίποτα, παραθέτω. Αλλά αυτά που λέει ο Σόιμπλε μπορεί να είναι και επίοικης. Αλήθεια το λέω. Το πάθος για εξουσία αυτών που μας κυβερνούν υπερισχύει των πάντων. Δεν έχουν καθαρό νου και καθαρή ματιά να δουν οι πράξεις τους τι σημαίνουν για τα εθνικά μας συμφέροντα για τις επόμενες γενιές. Και για το θέμα των F-16 και των Mirage 2005 το ίδιο σημαίνει. Δεν έχω τώρα, αύριο θα σας αναφέρω κάτι για τον Καποδίστρια, τι είπε στο συνέδριο της Βιέννης του 1815, ένα συνέδριο που μόνον με την ειρηνευτική διάσκεψη των Παρισίων του 1919 μπορεί να συγκριθεί. Τότε διαμορφώθηκε ένας κόσμος και μετά από 100 χρόνια περίπου είχαμε την άλλη διαμόρφωση. Τι είπε ο Καποδίστριας και πώς στεναρά στήριξε τη χώρα. Προσέξτε, εάν τολμήσουν και δώσουν τα αεροσκάφη της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας διαπράττοντας τριπλό ολίσθημα. Πρώτον, θα αποδυναμώσουν την ελληνική πολεμική αεροπορία. Αυτά όλα είναι δικαιολογίες που λένε πολιτιπία κτλ. Δεύτερον, δεν τα δίνουν στην Κύπρο. Και τρίτον, θα καταλήξουν στην Ουκρανία με συνέπειες που θα τις δούμε οι επόμενες γενιές, όπως έγινε και με τα μνημόνια. Λοιπόν, αυτό, επειδή διάβασα κάποια πράγματα, τα αναφέρω και θα περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Να πάμε στο θέμα της Κύπρου. Ο Γιαννάκης Ομήρου είναι ένας πολιτικός που έχει τη δική του πορεία στην ιστορία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έχει διατελέσει και πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων. Έχει ένα άρθρο που αναφέρεται
στην τελευταία συνάντηση που έγινε με τον ΟΗΕ στο Μπούργενστοκ της Ελβετίας, λίγο πριν τα δημοψηφίσματα, δηλαδή 1 Απριλίου του 2004. 7 Απριλίου, όπως είπαμε χθες, είχαμε το διάγγελμα του Τάσου Παπαδόπουλου. Μετά από αυτήν τη συνάντηση που περιγράφει ο Γιαννάκης Ομήρου, που ήταν παρόν, είχαμε το 2000, είχαμε στις 8 του μηνός το διάγγελμα του Τάσου, 24 Απριλίου νομίζω ότι είχαμε το δημοψήφισμα και 1 Μαΐου την είσοδο της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε αυτό το άρθρο λοιπόν ο Γιαννάκης Ομήρου, το οποίο σας προτείνω να το διαβάσετε στο Infognomon Πολιτικά, αναφέρεται πόσο ψυχρά με ψυχραιμία εκτελεστεί τότε ο Αλβάρο Τεσότο και ο Κόφι Ανάν, ενώ άλλα τους είχαν υποσχεθεί, είχαν στα χέρια τους το 5ο και τελευταίο αναθεωρημένο έγγραφο του σχεδίου Ανάν και είπαν τώρα στο Bundestag της Ελβετίας θα κάνουμε συζήτηση για να πάμε στο τελικό αποτέλεσμα. Πόσο ψυχρά τους συμπεριφέρθηκαν, δεν είναι καμία συζήτηση, καμία διαπραγμάτευση, ζήτησαν να εγκριθεί, λέει, το σχέδιο Ανάν για να τελειώνουμε και όλα αυτά έπαιξαν ρόλο, λέει στο τέλος του άρθρου του. Και βέβαια το ότι ουσιαστικά δεν υπήρξαν διαπραγματεύσεις θρηματίζει και κονιορτοποιεί τον ισχυρισμό που αφέθηκε να πλανάται επί μακρόν τόσο από κύκλους των ΗΠΑ όσο και εντός Κύπρου και Αθηνών, ότι δήθεν ο Τάσος Παπαδόπουλος αρνήθηκε να διαπραγματευτεί. Τα γεγονότα οδηγούν σε ένα και μοναδικό συμπέρασμα. Στόχος του διπλωματικού επιτελείου του ΟΗΕ δεν ήταν μια ουσιαστική διαπραγμάτευση στη βάση των ψηφισμάτων των ΗΠΑ και του καταστατικού χάρτη του οργανισμού, αλλά η επιβολή προηλημμένων αποφάσεων για τη διαδικασία της επιδιαιτησίας, η οποία κάκιστα δυστυχώς έγινε αποδεκτή από την πλευρά μας στη Νέα Υόρκη. Εν πάση περιπτώσει, σας καλώ να το διαβάσετε και να σας προαναγγείλω ότι σας έχω μια έκπληξη. Όπως με τον Μελετόπουλο θεωρώ ότι με στοιχεία και με αξιοπιστία, πιστεύω, τεινάξαμε στον αέρα τις θεωρίες ότι το Ναβαρίνο, στο Ναβαρίνο οι τρεις μεγάλες δυνάμεις ήταν αυτές που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην επιτυχία της Επανάστασης. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα. Έτσι και τώρα σας έχω μια έκπληξη, την οποία από Δευτέρα θα την δείτε, με 3 σημαντικούς διπλωμάτες θα συζητήσουμε το θέμα του σχεδίου Ανάν. Πώς το βίωσαν στη διάρκεια της θητείας τους και πώς πετύχαμε σε διπλωματικό και πολιτικό επίπεδο αυτήν την τεράστια επιτυχία. Δεν θα αφήσουμε καμία σκιά να πλανάται ούτε για τον Τάσο Παπαδόπουλο, ούτε για τον Ναβαρίνο. Μέσα στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας, ό,τι μπορούμε θα κάνουμε πραγματικά για να παρουσιάσουμε την ιστορική αλήθεια, όχι την άποψή μας. Και μια που είμαστε στην Κύπρο, να πούμε ότι η κατάσταση στην Κύπρο δεν είναι καλή, εννοώ στα κατεχόμενα. Και αν δεν είναι στα κατεχόμενα καλή, ή αν είναι όπως διαβάζω, τότε ήδη τα πράγματα έχουν αλλάξει, έχουν ανατραπεί οι ισορροπίες στο νησί. Δηλαδή, αν το νησί με τη λογική κάποιων επανενωθεί, μπορεί οι κάτοικοι των κατεχομένων να είναι περισσότεροι από αυτές των ελευθέρων περιοχών. Και όχι μόνο αυτό. Δεν θα είναι οι Τουρκοκύπριοι με τους οποίους υπάρχει τρόπος να συνεννοηθούμε. Αφήστε αυτούς που ήταν στην DMT, αφήστε και μερικούς ξεροκέφαλους. Με τη συντριπτική πλειονότητα μπορούν να συνεννοηθούν οι Ελληνοκύπριοι. Ίδιο αίμα είναι. Εντάξει, τα ξέρουμε αυτά, οι Ελληνοπάμπακοι. Επειδή το ξέρει αυτό καλύτερα από εμάς η Τουρκία, ξέρετε τι έκανε. Οι έπικοι είναι περισσότερα από τους Τουρκοκύπριους. Τώρα κάποιοι εδώ μιλάνε ακόμα και για 1 εκατομμύριο, ενώ κάτω έχουμε 800.000 στις ελεύθερες περιοχές. Στις περιοχές από κάποια στοιχεία χρήστες κινητών βγάζουν 1 εκατομμύριο. Εκτός και αν υπάρχουν χρήστες κινητών που έχουν 1-2 κινητά ή που κάποιες
κάποια συμβόλαια είναι παλιά και τα συνυπολογίζουν. Πάντως, εν πάση περιπτώσει, ένα θέμα είναι λοιπόν ο πληθυσμός των κατεχομένων. Δεύτερο, ίσως σημαντικότερο, είναι ο εξισλαμισμός των κατοίκων των κατεχομένων. Οι Τουρκοκύπριοι δεν το θέλουν αυτό το πράγμα. Όμως η πρεσβεία δεν το θέλει, δηλαδή ούτε και η κυβέρνηση μαριονέτα του ψευδοκράτους, η ψευδοκυβέρνηση μαριονέτα του ψευδοκράτους. Το κάνει η πρεσβεία, η τουρκική πρεσβεία στα κατεχόμενα, και προσέξτε, έχουν δημιουργήσει, είναι συνειδητή η πολιτική αυτή, έχουν δημιουργήσει 213 τζαμιά, η διεύθυνση θρησκευτικών υποθέσεων υπάρχουν, λέει, 240 άτομα υπηρετούν. Προσέξτε, δρούν Ισλαμικές ομάδες οι οποίες διασυνδέονται με τη διεύθυνση θρησκευτικών υποθέσεων. Η υλοποίηση του σχεδίου Ισλαμοποίηση άρχισε να υλοποιείται τα τελευταία χρόνια. Η Ισλαμοποίηση της χώρας την έχει αναλάβει η τουρκική πρεσβεία στα κατεχόμενα, η οποία έχει και την πολιτική ευθύνη. Λέει, σε μία από τις συναντήσεις του Τούρκου Προέδρου με εκπροσώπους της αποσχιστικής οντότητας των κατεχομένων, ο Ερντογάν επέμεινε στο θέμα της αύξησης του πληθυσμού των κατεχομένων, θέτοντας ως στόχο να αποτελεί η τουρκική παρουσία πλειοψηφία έναντι των Ελληνοκυπρίων. Τους υπέδειξε δε πως η μόνη οδός είναι η μαζική μεταφορά επίχων και η πολιτογράφησή τους στο ψευδοκράτος. Άρα η κατάσταση δεν είναι καλή. Έχουμε λοιπόν, ο εξισλαμισμός δεν επιτρέπει και την ειρηνική συνύπαρξη, εξισλαμισμός με όρους Ερντογάν. Καμπανάκια λοιπόν κινδύνου στην Κύπρο. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα που είναι η Τουρκία. Ο Ερντογάν έκανε κάποιες δηλώσεις, οι οποίες και αυτές είναι, θα μπορούσε να πει κανείς, αμφίσιμες. Μιλάει ότι θα κερδίσουμε, λέει, και θα παραδώσουμε την εξουσία στους νέους. Έχει πει και κάποιος λογογράφος του έγραψε καλά λόγια, να σας πω 2 λόγια και θα σας εξηγήσω μετά. Λέει, θα παραδώσουμε τον αγώνα μας στους νέους έχοντας ήσυχη τη συνείδησή μας. Είμαστε φιλοξενούμενοι στην εποχή των νέων. Σύντομα εσείς θα αναλάβετε την παρακαταθήκη μας, είπε μιλώντας σε νέους. Θα υψώσουμε τη σημαία της νίκης πάνω στο κάστρο και μετά θα παραδώσουμε τη σημαία και την ευθύνη σε εσάς τους νέους, και αυτό θα το κάνουμε έχοντας ήσυχη τη συνείδησή μας. Προσπαθούμε να εκτελέσουμε το καθήκον μας για να κάνουμε αυτό που μας αναλογεί. Και εσείς ως νέοι θα κάνετε αυτό που σας αναλογεί. Εμείς τώρα πια είμαστε οι φιλοξενούμενοι στην εποχή των νέων. Με τη βοήθεια του Αλλάχ, σύντομα θα αναλάβετε τον αγώνα και την παρακαταθήκη που μας άφησαν οι πρόγονοί μας με τα έργα τους, τις ιδέες τους και την καρδιά τους, και εμείς την υποστηρίζουμε με κάθε το κόστος. Λοιπόν, ακούστε ποια είναι η κατάσταση. Η κατάσταση είναι η εξής. Ο Ερντογάν έχει κατανοήσει ότι αυτό το ιδεολόγημα με το οποίο κυβέρνησε την Τουρκία δεν έχει φτάσει σε αδιέξοδο, έχει τρακάρει σε τοίχο, στον τοίχο της σκληρής πραγματικότητας. Δεν μπορεί πλέον να βρει λύσεις, θεωρεί ότι η μόνη λύση είναι η συμφιλίωση με τη Δύση και με το Ισραήλ. Προσέξτε, και με το Ισραήλ. Και αυτό το κόστος το πληρώνει, γιατί κάποιοι κύκλοι, είπαμε προχθές, έσκαψε το λάκκο του ο ίδιος ο Ερντογάν με το πολιτικό Ισλάμ και τον αντισημιτισμό. Τώρα λοιπόν, και θα σας πω τι λένε κάποιοι κύκλοι στην Τουρκία. Τώρα λοιπόν που προσπαθεί να τα βρει με τη Δύση, την οποία την καθίβριζε, εδώ τα έχουμε πει έτσι, τα έχουμε γράψει, και το Ισραήλ, τώρα λοιπόν προσπαθεί να τα βρει με τη Δύση και με το Ισραήλ, για έναν επιπλέον λόγο εκτός των άλλων που έπεσε, είπαμε, τράκαρε πάνω στην σκληρή πραγματικότητα. Υπάρχει μια άποψη που λέει ότι, σας είπα εγώ, ότι δεν μπορώ να κατανοήσω για ποιο λόγο το Ισραήλ χτύπησε ιρανικό έδαφος. Προσέξτε, το Ιράν βάλει εναντίον το Ισραήλ, αλλά βάλει δι' αντιπροσώπων. Δηλαδή ξέρει το Ισραήλ ότι τον πολεμά το Ιράν, αλλά έχουν τις παλιές ανατολίτικες οι Ιρανοί μεθόδους, δεν εκτίθενται οι ίδιοι. Μάλιστα ο Αγιατολάχ Χαμεϊνί, αυτός ο ηγέτης τους, δήλωσε σήμερα, εμείς λέει δεν θα στείλουμε εθελοντές στη Γάζα, αν ήταν θα είχαμε στείλει από την αρχή. Δεν θέλουν άμεση εμπλοκή λοιπόν, έχουν τους
αντιπροσώπους και βαράνε. Το Ισραήλ, ακούστε, μπορεί να είναι σε δύσκολη θέση, μπορεί να αντιμετωπίζει προβλήματα, πολλά ο Νετανιάχου κτλ. Αυτό το χτύπημα λοιπόν δεν έγινε στην τύχη. Αυτό το χτύπημα υπάρχουν απόψεις που άκουσα αναλυτές στην Τουρκία να το λένε, ότι κατά πάσα πιθανότητα θέλουν να ανοίξουν μέτωπο με το Ιράν. Και το μέτωπο με το Ιράν θα οδηγήσει στην αποσταθεροποίησή του, ό,τι όπλα και να έχει το Ιράν. Δεν μπορεί να αντέξει, διότι το καθεστώς είναι και σε μια σταθή ισορροπία, τα είπαμε χθες. Και θεωρεί λοιπόν η Τουρκία και ο Ερντογάν, εκτός όλων των άλλων, ότι αν ανοίξει μέτωπο με το Ιράν, αυτό θα οδηγήσει στην ίδρυση του τρίτου αυτόνομου κουρδικού κράτους, αν αποσταθεροποιηθεί το καθεστώς, αντιλαμβάνεστε, δηλαδή ότι έγινε στο Ιράκ, έγινε στη Συρία, θα γίνει και στο Ιράν και μετά θα ακολουθήσει η Τουρκία. Και η Τουρκία θέλει να πιάσει τα πόστα στη Δύση, ούτως ώστε να διαχειριστεί όσο το δυνατόν καλύτερα το δικό της θέμα, που όσοι Κούρδοι υπάρχουν στο Ιράν, στο Ιράκ και στη Συρία είναι λιγότεροι από τους Κούρδους που υπάρχουν στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Αυτό καλείται τώρα ο Ερντογάν να διαχειριστεί, γι' αυτό το άνοιγμα, εκτός όλων των άλλων, γι' αυτό το άνοιγμα στη Δύση, στην Αμερική και στο Ισραήλ. Ακόμα και τώρα το άνοιγμα προς το Ισραήλ. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και για την Τουρκία και να περάσουμε στο Ισραήλ τώρα. Συνεχίζονται οι αναταράξεις και οι διεθνείς πιέσεις για το που ξέσπασαν μετά το πλήγμα από Ισραηλινό μη επανδρομένο αεροσκάφος τελικά στην World Central Kitchen, σε αυτήν την μη κυβερνητική οργάνωση που είχε ενεργό δράση στη λωρίδα της Γάζας και η οποία έπαιζε καθοριστικό ρόλο και στην Αμάλθεια. Εκεί σκοτώθηκαν 7 άνθρωποι. Καλά, εδώ είναι και η διεθνής υποκρισία. 33.000 άνθρωποι σκοτώθηκαν στο Γάζα, δεν μιλάει κανένας. 7 άτομα σκοτώθηκαν από 3-4 χώρες και γύρισε ο κόσμος ανάποδα. Δηλαδή, συγγνώμη, εντάξει, υποτίθεται ότι υπάρχουν οι κυβερνήσεις που υπηρετούν και κάποιες αρχές. Δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι είναι περισσότεροι ίσοι από τους άλλους. Ο Κάμερον λοιπόν, η Βρετανία είναι από τους ισχυρότερους υποστηρικτές του Ισραήλ. Υψώνει τη φωνή του τώρα. Λοιπόν, ο Υπουργός Εξωτερικών David Cameron της Βρετανίας κάλεσε την Κυριακή το Ισραήλ να ακολουθήσει το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο μετά την Ισραηλινή επίθεση στην αυτοκινητοπομπή. Το Ισραήλ τόνισε ότι τόνισε ο Κάμερον, έχει το δικαίωμα στην αυτοάμυνα που πρέπει να υποστηρίξουμε, αλλά η υποστήριξη του Ηνωμένου Βασιλείου προς το Ισραήλ δεν είναι άνευ όρων. Περιμένουμε από μια τόσο περήφανη και επιτυχημένη δημοκρατία να τηρεί το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο, ακόμη και όταν αμφισβητείται με αυτόν τον τρόπο. Όπως αναφέρει δημοσίευμα στο Πολίτικο, οι επιθέσεις εναντίον της αυτοκινητοβομπής προκάλεσαν αντιδράσεις σε στενούς συμμάχους του Ισραήλ, ΗΠΑ κτλ. Και ότι έδωσε την ευκαιρία σε διάφορους να τονίσουν το θέμα της οξείας επιστημιστικής ανασφάλειας που υπάρχει στη λωρίδα της Γάζας. Επανέλαβε την έκκληση προς τον Νετανιάχου ο Κάμερον να επιτρέψει περισσότερη βοήθεια στη Γάζα και περιέγραψε τα σχέδια για τη μεταφορά βρετανικών προμηθειών στο λιμάνι Ασδότ που το άνοιξε το Ισραήλ για να περνάνε από εκεί και η Αμάλθεια θα το χρησιμοποιήσει να ξεφορτώνουν εκεί ανθρωπιστική βοήθεια και μετά από ένα πέρασμα από το Ερέτ νομίζω να μπαίνουν στην Βόρεια Γάζα. Τώρα, ο Γκάλαντ, είπαμε χθες γιατί αποσύρθηκαν τα Ισραηλινά στρατεύματα, κυρίως από τη Νότια Γάζα, δηλαδή από τη Χαν Γιουνίς στην ουσία και γύρω από την Ράφα που ετοιμαζόταν να εισβάλλουν. Κατά την άποψή μου, επειδή δέχεται ασφιχτικές πιέσεις ο Biden, ξέρετε, δεν μπορεί να προηγείται σε ορισμένες πολιτείες ο Τραμπ, αλλά δεν είναι τελειωμένο. Ξέρετε, δεν υπάρχει το Δημοκρατικό Κόμμα, έχει βαθιές ρίζες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στην κοινωνία, χρήματα. Ο αγώνας μέχρι τον Νοέμβρη, παρόλα τα προβλήματα υγείας που
πιστεύουν και οι ίδιοι οι ψηφοφόροι στις ΗΠΑ ότι έχει ο Biden, ο αγώνας δεν κρίθηκε. Άρα ο Biden φέρεται να πίεσε τον Νετανιάχου για να προχωρήσει σε αυτή την κίνηση. Αυτό λοιπόν ήταν μία υπαναχώρηση του Νετανιάχου να αποσύρει τα στρατεύματα για να ικανοποιήσει την απέτηση του Biden. Άνοιξε και 2 διόδους για να μπαίνει ανθρωπιστική βοήθεια και θα δούμε τι θα γίνει στις διαπραγματεύσεις. Θα δούμε, γι' αυτό σας έχω και άλλα που είναι σε εξέλιξη στο Κάιρο ή μάλλον έγιναν χθες, φύγανε να ξανάρθουν. Τώρα, επειδή λοιπόν δόθηκε η εντύπωση της ήττας, βγήκε χθες ο Υπουργός του Ισραήλ ότι αυτό είναι μια η εκένωση της Γάζας χωρίς να έχει πετύχει το στόχο που είχε θέσει, είναι μια ήττα. Βγήκε ο Υπουργός Άμυνας λοιπόν του Ισραήλ και είπε: η απόσυρση των Ισραηλινών στρατευμάτων σήμερα από τη Γάζα, είπε χθες ο Γιώαβ Γκάλαντ, ότι έγινε για να προετοιμαστούν για μελλοντικές επιχειρήσεις, μεταξύ άλλων και στη νότια πόλη του θύλακα στη Ράφα. Όπως δήλωσε σε συνάντηση με στρατιωτικούς ανώτατους αξιωματούχους, οι δυνάμεις εξέρχονται και προετοιμάζονται για τις επόμενες αποστολές τους. Βλέπουμε παραδείγματα τέτοιων αποστολών, όπως για παράδειγμα στο Αλ-Σίφα που έγινε πριν λίγες μέρες, και επίσης την ερχόμενη αποστολή τους στην περιοχή της Ράφα. Ο Ισραηλινός στρατός αποσύρθηκε εκτός από μια ταξιαρχία, φύγαν όλοι από την λωρίδα, από το νότιο τμήμα της λωρίδας της Γάζας και πάμε, λέει, για μια νέα φάση, ενώ ταυτοχρόνως συνεχίζονται οι προετοιμασίες για ενδεχόμενη συμπλοκή για πόλεμο μεγάλης κλίμακας με τη Χεσμολάχ. Προετοιμασία για τη μετάβαση από την άμυνα στην επίθεση. Τις τελευταίες, ο στρατός αναφέρει, η ανακοίνωση του στρατού, ότι τις τελευταίες μέρες ολοκληρώθηκε μια νέα φάση στην προετοιμασία της βόρειας διοίκησης του πολέμου. Από την άμυνα στην επίθεση. Για να το κρατήσουμε και αυτό. Εν πάση περιπτώσει, ο Νετανιάχου. Οι συνομιλίες με σκοπό να απελευθερωθούν οι όμηροι της Χαμάς σημείωσαν σημαντικές προόδους, είπε το τηλεοπτικό δίκτυο Al-Kahera, το οποίο έχει πηγές στις Αιγυπτιακές υπηρεσίες πληροφοριών. Ο Γκάλαντ, είπαμε, έκανε τις δηλώσεις που έκανε. Επιστρέφουν από τη Ράφα που είχαν καταφύγει κατά χιλιάδες με αυτοκίνητα, κάρα και με τα πόδια οι κάτοικοι της Χαν Γιουνίς στην Χαν Γιουνίς, γιατί από εκεί έφυγε η ημεραρχία και μία ταξιαρχία, και πώς θα ζήσουμε εκεί, λέει, όλοι οι δρόμοι έχουν κατεδαφιστεί με μπουλντόζες και η μυρωδιά, είδα κόσμο να σκάβει και να βγάζει πτώματα, είπε η Μάχα Ταχέρ, 38 ετών, μητέρα 4 παιδιών, που γύρισε χθες στη Χαν Γιουνίς. Συνεχίζονται λοιπόν οι συνομιλίες, ενώ έγιναν όλα αυτά στη νότια λωρίδα της Γάζας. Πηγή του Al-Kahera, τηλεοπτικού σταθμού που θεωρείται πως έχει σχέση με τις Αιγυπτιακές μυστικές υπηρεσίες, έκανε λόγο για σημαντικές προόδους και συμφωνία στα βασικά σημεία ανάμεσα σε όλα τα μέρη στην υποδιαπραγμάτευση συμφωνία. Οι αντιπροσωπείες της Χαμάς και του Κατάρ έφυγαν από το Κάιρο και αναμένεται να επιστρέψουν μέσα στις επόμενες 2 μέρες για να οριστικοποιηθούν οι όροι της συμφωνίας, είπε το δίκτυο. Όμως και οι πηγές του Ισραήλ και οι πηγές της Χαμάς διαψεύδουν ότι υπάρχει σύγκληση. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Ο Νετανιάχου πάντως είπε: δεν θα υπάρξει κατάπαυση του πυρός χωρίς απελευθέρωση όλων των ομήρων. Από την πλευρά της η Χαμάς το Σάββατο ξεκαθάρισε: θέλουμε πλήρη κατάπαυση του πυρός, πλήρη απόσυρση Ισραηλινών στρατευμάτων από τη λωρίδα της Γάζας, επιστροφή εκτοπισμένων στα σπίτια τους και σοβαρή συμφωνία ανταλλαγής ομήρων με Παλαιστίνιους φυλακισμένους. Δηλαδή η Χαμάς εδώ τα θέλει όλα. Ο Νετανιάχου λέει: όλοι οι όμηροι να απελευθερωθούν και μετά κατάπαυση του πυρός. Τώρα είχαμε και μία άλλη εξέλιξη. Η Νικαράγουα έφερε στο δικαστήριο την Γερμανία για διευκόλυνση στη διάπραξη γενοκτονίας, επειδή, λέει, έχει ειδική σχέση με το Ισραήλ, επειδή δίνει όπλα, δεν ξέρω τι άλλο. Σε κείμενο 43 σελίδων προς το δικαστήριο, η Νικαράγουα
αναφέρει ότι το Βερολίνο παραβιάζει τη σύμβαση του ΟΗΕ για τη γενοκτονία, η οποία καταρτίστηκε το 1948 μετά το Ολοκαύτωμα. Στέλνοντας στρατιωτικό υλικό και διακόπτοντας τη χρηματοδότηση στην UNRWA, την Υπηρεσία για τους Παλαιστίνιους Πρόσφυγες, η Γερμανία διευκολύνει τη διάπραξη γενοκτονίας. Η Γερμανία διατηρεί με τη χώρα αυτή, το Ισραήλ, μία, όπως τη χαρακτηρίζει, προνομιακή σχέση, η οποία θα της επέτρεπε να επηρεάσει με ωφέλιμο τρόπο τη συμπεριφορά της. Ζητά από το δικαστήριο η Νικαράγουα να λάβει, από το Διεθνές Δικαστήριο, να λάβει έκτακτα μέτρα για να εξετάσει σε βάθος την υπόθεση, εκτιμώντας ότι κάτι τέτοιο είναι απαραίτητο και επίγον, με δεδομένο ότι διακυβεύει τη ζωή εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ιράν. Λοιπόν, τα είπαμε και πριν από λίγο, μέχρι στιγμής στο Ιράν κρατάει αυτό που λέγεται στρατηγική υπομονή απέναντι στο Ισραήλ. Είπαμε και στη χθεσινή μας εκπομπή ότι μετά τα βάρβαρα βασανιστήρια που έκαναν στη Μάσα Αμίνη, η οποία έκανε το λάθος να ξεσκεπάσει το πρόσωπό της, αμαρτία, την δολοφόνησαν οι αστυνομικές αρχές ηθών στο Ιράν και είχαμε για πάνω από ένα μήνα διαδηλώσεις από εκατομμύρια κόσμο, και έχουμε και πληροφορίες ότι το καθεστώς πήγε και ήρθε, όπως λέμε, στην Τεχεράνη. Αποδείχθηκε ότι δεν στέκει σε γερά πόδια. Υπάρχουν τα προβλήματα τα εθνοτικά στο Ιράν, υπάρχει το πρόβλημα της ιδεολογικής αντιπαράθεσης. Κάποιοι θυμούνται ότι επί Σάχη, ασχέτως τι ήταν ο Σάχης, ζούσαν ελεύθεροι. Υπάρχουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που βλέπουν πως ζει ο υπόλοιπος κόσμος. Υπάρχει η οικονομική κατάσταση. Άρα η ηγεσία στο Ιράν μπορεί να επιδεικνύει τις δυνατότητες που έχει αποκτήσει στον χώρο της αμυντικής βιομηχανίας. Η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι θα αποφύγει ένα χτύπημα το οποίο θα δώσει την ευκαιρία στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ να ξεκινήσουν ένα πόλεμο εναντίον του. Αυτή είναι προσωπική εκτίμηση, σε αυτό το συμπέρασμα κατέληξα. Πάντως έχει σημασία, γιατί θα δούμε παρακάτω, αξιωματούχοι λένε ότι καμία πρεσβεία του Ισραήλ δεν είναι ασφαλή σε όλο τον κόσμο. Άρα μας δείχνουν πού πιθανόν να χτυπήσουν. Μπορεί να χτυπήσουν και κανένα εγκαταλειμμένο κτίριο του Ισραήλ, να πούν μας γκρεμίσατε ένα κτίριο, σας γκρεμίσαμε και εμείς ένα κτίριο. Αλλά χτύπημα το οποίο θα οδηγήσει σε έναν πόλεμο, προσωπική εκτίμηση, επαναλαμβάνω, είναι παρακινδυνευμένο να κάνεις εκτιμήσεις, αλλά εγώ είμαι υποχρεωμένος να σας πω, εγώ πιστεύω ότι δεν θα έχουμε, για τους λόγους που σας είπα. Γιατί αυτό μπορεί να είναι και μια παγίδα του Ισραήλ. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι χτύπησαν ιρανικό έδαφος έτσι εν θερμό. Πιθανόν να είναι μια πολύ καλά σχεδιασμένη ενέργεια του Ισραήλ. Λοιπόν, Ιρανός στρατηγός, ο Μουσαβί: το τέλος του πολέμου στη Γάζα είναι το τέλος της κυβέρνησης Νετανιάχου. Ο πρωθυπουργός του Ισραηλινού καθεστώτος προσπάθησε για 6 μήνες να κερδίσει με την πλήρη υποστήριξη της Αμερικής, αλλά δεν κατάφερε τίποτα. Στόχος του ήταν να απελευθερώσει τους Ισραηλινούς αιχμαλώτους και να καταστρέψει τη Χαμάς. Δεν πέτυχε ούτε τον έναν ούτε τον άλλο στόχο. Ο Νασράλα, ο ηγέτης της Χεσβολά: η Ισραηλινή οντότητα δεν θα έχει πυρομαχικά για να πολεμήσει στη Γάζα, εάν οι ΗΠΑ αποφασίζουν να σταματήσουν την υποστήριξή τους. Σιγά μην σταματήσουν. Ο Νετανιάχου θα προσπαθήσει, αυτό έχει σημασία όμως, θα προσπαθήσει να εμποδίζει τις διαπραγματεύσεις για εκεχηρία με τρόπους όχι πάνω, κάτω από το τραπέζι. Γιατί η κατάπαυση του πυρός σημαίνει το τέλος του Μπεν Γβίρ, του Σμότριχ και ολόκληρου του Λιγκούντ. Ο Μπεν Γβίρ και ο Σμότριχ είναι οι ηγέτες ακροδεξιών εθνικιστικών κομμάτων που συμμετέχουν στην κυβέρνηση του Λιγκούντ. Άρα άμα φύγουν αυτοί θα φύγει και το Λιγκούντ. Και γι' αυτό λέω ότι θα τορπιλήσει τις συνομιλίες. Οι ΗΠΑ προσπαθούν σκληρά να αποτρέψουν τα αντίπεινα του Ιράν εναντίον του Ισραήλ. Ο Μπάιντεν άρχισε να πιέζει το Ισραήλ να συνάψει συμφωνία κατάπαυσης του πυρός το συντομότερο δυνατό, και προφανώς οι ΗΠΑ ζήτησαν επίσης από το Ομάν
να μεσολαβήσει με το Ιράν για λογαριασμό των ΗΠΑ. Γι' αυτό ο Αμπντουλαχιάν ήταν χθες στο Μουσκάτ, πρωτεύουσα του Ομάν. Τώρα επιβεβαιώθηκε ότι το Ιράν είπε στις Ηνωμένες Πολιτείες ότι μπορεί να αποφύγει ένα άμεσο χτύπημα στο Ισραήλ, η Ουάσιγκτον, υπογράφοντας μια μόνιμη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός στη Γάζα. Δηλαδή λέει στις ΗΠΑ, πείστε το Ισραήλ να υπογράψει μόνιμη κατάπαυση του πυρός για να μην το χτυπήσουμε. Φέρεται να λέει το Ιράν. Θα πρέπει επίσης να σημειωθεί ότι το Ισραήλ έχει δώσει στην διαπραγματευτική του ομάδα ισχυρότερη εντολή και έχει αποσύρει τα στρατεύματα από την Νότια Γάζα. Το πλαίσιο που δίνουν ιρανικές πηγές. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν συναντήθηκε με αντιπροσωπεία της Ανσαρουλάχ, δηλαδή των Χούθη της Ιεμένης στο Ομάν, και μετά ήδη είναι στη Συρία. Πήγε στη Συρία. Με τον άξονα της αντίστασης φαίνεται ότι γίνονται οι τελικές προετοιμασίες και οι συζητήσεις για το ποιο θα είναι το επόμενο βήμα της Τεχεράνης. Ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών, ο Αμπντουλαχιάν, συναντήθηκε με τον Σύρο Πρόεδρο στη Δαμασκό και συζήτησαν για τις τελευταίες εξελίξεις στην περιοχή. Συναντήθηκε και με τον Υπουργό Εξωτερικών της Συρίας, τον Μιγδάτ, νομίζω αυτός είναι. Το Ισραήλ, είπε ο Αμπντουλαχιάν, το Ισραήλ θα τιμωρηθεί και θα λάβει την κατάλληλη απάντηση. Αυτό που κάνει το Ισραηλινό καθεστώς έχει αποδείξει ότι οι αρχές αυτού του καθεστώτος δεν τηρούν καμία διεθνή υποχρέωση. Αυτό το καθεστώς θα τιμωρηθεί. Τι είπε ο Αμπντουλαχιάν, προσέξτε, ο Υπουργός Εξωτερικών. Έχουμε επικοινωνήσει με τη ΣΥΠΑ μέσω των κατάλληλων διπλωματικών μέσων και τους είπαμε ότι είναι υπεύθυνες για την πλήρη υποστήριξη του Ισραήλ. Και επίσης ενημερώσαμε όλες τις χώρες ότι το Ισραήλ έχει ξεπεράσει όλες τις κόκκινες γραμμές και ότι η τιμωρία του είναι βέβαιη. Ενώ είχαμε δηλώσεις, επαναλαμβάνω, χτύπημα μέσα στο Ισραήλ από το Ιράν, δεν το βλέπω. Αν θέλουν να τιμωρήσουν το Ισραήλ, οι Ιρανοί θα μπορούσαν να δώσουν υπηρεχητικούς πυράβλους, για παράδειγμα στους Χούθη, και να χτυπήσουν το Ισραήλ. Και έτσι να διαντιπροσώπων να πάρουν την εκδίκησή τους. Το ίδιο πάντως, επαναλαμβάνω, δεν το βλέπω. Στις ΗΠΑ θα επηρεάσουν το αποτέλεσμα. Μέχρι στιγμής έχω καταμετρήσει εγώ 4 παράγοντες. Ο ένας είναι ο πόλεμος στη Γάζα και αυτό θα επηρεάσει κυρίως τους δημοκρατικούς, οι οποίοι έπαιρναν το 90% και το 100% των ψηφοφόρων, είτε που προέρχονται από εκεί είτε που διάχυνται ευμενώς προς τους Παλαιστίνιους, που έχουν άλλη άποψη τέλος πάντων για το θέμα. Άρα ένα είναι ο πόλεμος στη Γάζα. Το δεύτερο είναι οι αμβλώσεις. Το τρίτο είναι το μεταναστευτικό και το τέταρτο είναι η οικονομία. Όσον αφορά μεταναστευτικό και οικονομία, προσέξτε τι είπε στο Fox, ρεπουμπλικανικό προπύργιο ενημέρωσης είναι, ο γερουσιαστής του Οχάιο, Vance. Λέει λοιπόν, την περασμένη εβδομάδα η κυβέρνηση Biden γιόρτασε με μία έκθεση βόμβα για τις θέσεις εργασίας, που έδειξε ότι οι ΗΠΑ πρόσθεσαν 303 νέες θέσεις εργασίας το Μάρτιο και το ποσοστό ανεργίας μειώθηκε στο 3,8%. Δηλαδή, εκεί μόνο οι ράθιμοι δεν δουλεύουν. Να μην πω τη λέξη τεμπέλης γιατί είναι Τούρκοι. Ράθιμος είναι το σωστό. Αυτό όμως, λέει ο γερουσιαστής, το οποίο ο Λευκός Οίκος επέλεξε να μην πει, είναι το γεγονός ότι, σύμφωνα με την ίδια έκθεση, η συντριπτική πλειονότητα των θέσεων εργασίας πηγαίνει σε μετανάστες εργάτες και λαθρομετανάστες εδώ και πολλά χρόνια. Λαθρομετανάστες το λέει ο ίδιος ο Vance. Εν τω μεταξύ, λόγια του, ο πρόεδρος Biden κυματίζει τη σημαία και μιλά για το πόσο καλά πηγαίνει η οικονομία μας. Οι άνθρωποι απλά δεν το πιστεύουν. Συνειδητοποιούν ότι στην οικονομία του Biden γίνεται όλο και πιο δύσκολο να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους και αυτό δυστυχώς οφείλεται οι νέοι στο ότι οι περισσότερες από τις νέες θέσεις εργασίας πηγαίνουν σε ξένους. Σύμφωνα με προσωπικές του παρατηρήσεις, σήμερα, ενώ οι παράνομοι μετανάστες συνεχίζουν να κατακλείζουν τις ΗΠΑ, πολλοί Αμερικανοί αγωνίζονται για να τα βγάλουν πέρα, προσπαθώντας να ταΐσουν τις οικογένειές τους και να πληρώσουν για στέγαση. Τι κρίμα για τον πρόεδρο να καφιέται για μια οικονομία που ωφελεί περισσότερο τους λαθρομετανάστες παρά τους Αμερικανούς πολίτες. Καλά, τώρα αυτό
Υπάρχει μια αντίφαση εδώ. Πώς είναι δυνατόν πιέζονται για να τα βγάλουν πέρα, για να προσληφθούν από τους 303.000 περισσότεροι ήταν, λέει, μετανάστες, πάνε να πει ότι όποιος θέλει δουλεύει. Πού είναι το πρόβλημα? Χαμηλές αποδοχές, δεν ξέρω. Είπαμε ότι ο Τραμπ, ο οποίος ήταν κάθετος για τις αμβλώσεις, επειδή οι αμβλώσεις θα παίξουν ρόλο, τώρα αρχίζει και τρίβει τις γωνίες, έτσι, για να μην είναι τόσο οξύες, να είναι λίγο πιο ομαλές στο θέμα, και δέχεται πιέσεις από τους φανατικούς ρεπουμπλικάνους και είπε ότι θα κάνει κάποιες συμβιβαστικές προτάσεις για το θέμα. Σε ανάρτησή του στο δικό του μέσο κοινωνικής δικτύωσης επισήμανε ότι θα προτείνει μία εξαίρεση στην απαγόρευση των αμβλώσεων σε περιπτώσεις βιασμού, αιμομιξίας και όταν υπάρχει ανάγκη να προστατευτεί η ζωή της μητέρας. Δέχεται αντιδράσεις από τους δικούς, τώρα οι δικοί του που θα πάνε, σε αυτόν θα έρθουν πάλι. Η δική του, η σκληρή υπέρ της απαγόρευσης των αμβλώσεων είναι μετά την απόφαση που έγινε πριν 2 χρόνια νομίζω του Ανωτάτου Δικαστηρίου, που έδωσε το δικαίωμα στις πολιτείες να αποφασίζουν, που κάποιες πολιτείες απαγορεύουν, κάποιες πολιτείες επιτρέπουν. Τώρα λοιπόν λένε οι φανατικοί υποστηρικτές της απαγόρευσης, θέλουμε ομοσπονδιακό νόμο που να απαγορεύει στο σύνολο της Αμερικής. Θα το δούμε. Και το κερασάκι στην τούρτα. Τον εαυτό του με έναν σύγχρονο Μαντέλα συνέκρινε ο Ρεπουμπλικανός Ντόναλντ Τραμπ. Τώρα συγγνώμη γελάω. Τι δουλειά έχει ο Τραμπ με τον Μαντέλα? Λέει λοιπόν ότι επειδή έχουν απαγγελθεί εις βάρος του 4 ποινικές υποθέσεις και απειλείται σε όλες με φυλάκιση, ο Τραμπ παρομοίασε τον εαυτό του με τον Μαντέλα. Λέει λοιπόν, αναφερόμενος στον δικαστή που το επέβαλε φήμωση, αν αυτός ο εντελώς μεροληπτικός τσαρλατάνος θέλει να με βάλει στη φυλακή επειδή είπα την πιο προφανή αλήθεια, θα γίνω πρόθυμα ένας σύγχρονος Νέλσον Μαντέλα. Αυτό θα ήταν μεγάλη τιμή. Και προσέξτε τι είχε προηγηθεί. Είχε προηγηθεί ένα σκίτσο που ήταν το ακροτήριο της δίκης, στο οποίο φαίνεται στο σκίτσο, ξέρετε κάνουν οι Αμερικανοί, να κάθεται ο Τραμπ ως κατηγορούμενος και δίπλα του να είναι ο Ιησούς Χριστός. Και αυτά τα δύο τα πήραν οι δημοκρατικοί και λένε, φαντάσου να είσαι τόσο εγωκεντρικός ώστε να συγκρίνεις τον εαυτό σου με τον Ιησού Χριστό και με τον Νέλσον Μαντέλα μέσα σε διάστημα λιγότερης μιας εβδομάδας. Αναφέρει σε ανακοίνωση η εκπρόσωπος Τζάσμιν Χάρις του Biden. Λοιπόν, αυτά τώρα νομίζω και ο Biden πρέπει λίγο να, ο Τραμπ νομίζω ότι πρέπει λίγο να το ξανασκεφτεί, ρε παιδιά, τώρα όχι τέτοια πράγματα. Λίγη, τι να πω. Η Γελέν, προσέξτε, βρίσκεται σε 7ήμερη επίσκεψη επίσημη στην Κίνα, η δεύτερη μετά από 1 εξάμηνο νομίζω. Και τι είπε? Δεν θα επιτρέψουμε στην Κίνα να εξάγει ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ηλεκτρικούς συσσωρευτές και ηλεκτρικά, πώς τα είπαμε ρε παιδιά, να μην πούμε τη λέξη πάνελ, συλλέκτες ηλίου, γιατί θα καταστρέψει βιομηχανίες στην Αμερική και σε άλλες χώρες. Άρα πιο ελεύθερο εμπόριο. Όταν υπάρχουν τα εθνικά συμφέροντα βάζεις φραγμό και γι' αυτό βρίσκεται εκεί. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Ο Στόλτεμπεργκ, μιλώντας πάλι για τα, φεύγει σε λίγες μέρες και φαίνεται τώρα, ενώ τόσα χρόνια ήταν από τους ανθρώπους που ευνοούσε τον πόλεμο στην Ουκρανία, τώρα ξέρετε τι λέει? Λέει η Ουκρανία να κάνει και κανένα συμβιβασμό. Δηλαδή κατέστρεψαν τη χώρα. Ένας φίλος που ήρθε από εκεί μου είπε, από την Ουκρανία, ότι είναι στην ουσία μια χώρα, γυρνάς στις πόλεις, δεν βρίσκεις άντρα, δεν βρίσκει γυναίκα, πολλές γυναίκες φύγαν στην Ευρώπη, έχει πέσει το ποσοστό γεννήσεων, η χώρα λέει μπορεί να έχει κάτω από 30 εκατομμύρια που είχε 50, τα 10 είναι στις κατεχόμενες από τη Ρωσία περιοχές, 5-6 εκατομμύρια, 7 από όσα φύγαν έξω, 2 χρόνια δεν γεννάνε οι γυναίκες γιατί
υπάρχουν πάνω από 1 εκατομμύριο, ο ανδρικός πληθυσμός είναι στον πόλεμο. Πώς υπάρχει αυτή η χώρα? Καταστράφηκε, και δεν καταστράφηκε μόνο επειδή αποφάσισε να εισβάλλει ο Πούτιν στην Ουκρανία. Καταστράφηκε γιατί κάποιοι μεθοδευμένα από το 2014, επειδή δεν εφάρμοσαν τις συμφωνίες του Μίνσκ, οδήγησαν τα πράγματα εκεί, ούτως ώστε να προκαλέσουν τους άλλους να εισβάλλουν, να καταστραφεί η Ουκρανία, να καταστραφεί και η Ρωσία για να οικονομήσουν οι άλλοι. Ξέρετε τι γίνεται στην Ευρώπη? Η Ευρώπη αρχίζει και εξετάζει, η Γερμανία στέλνει στην Λιθουανία καταρχάς στρατό. Δηλαδή ξαναστρατικοποιείται η Ευρώπη που ήταν ένας παράδεισος μέχρι πριν αυτά τα πράγματα. Ποιοι μας βάλαν σε αυτό το παιχνίδι? Ποιοι βάλαν την Ευρώπη να αρχίσουν να ξαναπαράγουν οι αμυντικές βιομηχανίες? Για ποιο λόγο? Είχαμε κανένα πρόβλημα εμείς? Απειλούσε κανένα στην Ευρώπη? Και ο Στόλτεμπεργκ, που ήταν ο ενορχιστρωτής όλης αυτής της ιστορίας, τώρα που καταστράφηκε η Ουκρανία και δεν υπάρχει προοπτική, κοιτάξτε τι λέει. Λοιπόν, ακόμα και αν πιστεύουμε και ελπίζουμε ότι ο πόλεμος θα τελειώσει στο εγγύς μέλλον, πρέπει να υποστηρίξουμε την Ουκρανία για πολλά χρόνια, να οικοδομήσουμε τις άμυνες της για να αποτρέψουμε τη μελλοντική επιθετικότητα. Προειδοποίησε όμως ότι στο τέλος της ημέρας η Ουκρανία πρέπει να αποφασίσει τι είδους συμβιβασμούς είναι διατεθειμένη να κάνει. Πρέπει να τους δώσουμε τη δυνατότητα στους Ουκρανούς να βρεθούν σε μια θέση όπου θα πετύχουν πραγματικά ένα αποδεκτό αποτέλεσμα γύρω από το τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Δηλαδή, συγγνώμη, τι κάνουν τώρα? Την έβαλαν τη χώρα να καταστραφεί, πάρε όπλα, βάρα. Πώς θα νικήσει μια πυρηνική δύναμη? Άντε, πέστε μου. Θα μου πείτε, δηλαδή, αν μας επιτεθεί μια υπέρτερη δύναμη, δεν πρέπει να αμυνθούμε? Ασφαλώς και πρέπει να αμυνθούμε. Αλλά θα αμυνθούμε αφού πρώτα υπολογίζουμε τις δικές μας δυνάμεις. Όχι φέρε όπλα για να πολεμήσω, και αν δεν σου δώσει, καταστρέψει τη χώρα σου. Γιατί προσέξτε τι λέει τώρα ο φίλος μας. Το Κίεβο θα χάσει τον πόλεμο αν η αναμενόμενη αμερικανική βοήθεια των 60 δισεκατομμυρίων δολαρίων παραμείνει μπλοκαρισμένη στο Κογκρέσο. Ποιος το είπε αυτό, ξέρετε? Ο Ζελένσκι. Δηλαδή, συγγνώμη, άμα δεν σου δώσουν όπλα να καταστραφεί η χώρα σου. Τη στιγμή που η Ρωσία αυξάνει την πίεση στην Ανατολική Ουκρανία, ο Ζελένσκι ελπίζει στο ναι του Κογκρέσου. Αν το Κογκρέσο δεν βοηθήσει την Ουκρανία, η Ουκρανία θα χάσει τον πόλεμο. Δήλωσε στη διάρκεια τηλεδιάσκεψης με πρεσβευτές στην πλατφόρμα της Ουκρανικής κυβέρνησης για τη συγκέντρωση χρημάτων. Χωρίς την υποστήριξη του Κογκρέσου θα μας είναι δύσκολο να κερδίσουμε, ακόμα και να επιβιώσουμε ως χώρα. Αν η Ουκρανία χάσει τον πόλεμο, άλλα κράτη θα δεχτούν επίθεση. Σιγά μην δεχτούν επίθεση και σιγά μην σκεφτούν αυτοί να κερδίσει εσύ τον πόλεμο για να μην δεχτούν αυτοί. Αυτά τελειώσαν τώρα. Έχουμε μία επίθεση στην έκτη μονάδα του πυρηνικού σταθμού παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στην Ζαπορίζια. Χτυπήθηκε ο θόλος πάνω από την έκτη μονάδα. Η Ουκρανία λέει δεν το έκανα εγώ. Δεν υπάρχει κίνδυνος διαρροής ενέργειας. Λοιπόν, είχαμε πολλά τώρα να πούμε για την Ευρώπη και πολύ σημαντικά πράγματα για την Κίνα. Απλά επειδή θα γίνει ένα συνέδριο για τους ωκεανούς στην Ελλάδα, διεθνές συνέδριο, ο πρέσβης της Κίνας έδωσε μια συνέντευξη. Ξέρετε τι λέει? Έλληνες πλειοκτήτες έχουν επενδύσει μέχρι τώρα, πλήρωσαν σε κινέζικα ναυπηγεία, κρατηθείτε, 70 δισεκατομμύρια δολάρια. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Και πόσα πλοία έκαναν? Πολλά. Τα περισσότερα πλοία δηλαδή τα κάνουν εκεί. Ότι αν αυτή η βιομηχανία λειτουργούσε στην Ελλάδα, η ναυπηγική βιομηχανία, ξέρετε, υπάρχει μια θεωρία, οι οικονομολόγοι μου τα λένε, εγώ τώρα δεν ξέρω αν είναι έτσι, ότι το 1 δισεκατομμύριο που επενδύεται με τη μόχλευση, δηλαδή αν έρθουν φρέσκα λεφτά 1 δισεκατομμύριο, με τη μόχλευση οχταπλασιάζεται, δεκαπλασιάζεται. Δηλαδή η Ελλάδα με τα 70 δισεκατομμύρια θα μπορούσε να παράγει πλούτο 500 δισεκατομμυρίων. Πάει το χρέος. Γιατί τους διώξαμε εκεί? Δεν έχουμε ναυπηγεία. Δεν έχουμε τόσους κόλπους να φιλοξενήσουν. Είχαμε ναυπηγεία στην Σκαραμαγκά, στην Ελευσίνα, η ναυπηγοεπισκευαστική βάση στο Πέραμα, ναυπηγεία Χαλκίδος, ναυπηγεία στην Σύρο. Και πού δεν μπορούσαν να κάνουν ναυπηγεία? Γιατί λοιπόν
δεν συνεννοούνται τα πολιτικά κόμματα με τους συνδικαλιστές, ούτως ώστε να φύγουν οι παθογένειες και να έρθουν μέρος τα περισσότερα αυτά τα λεφτά στην Ελλάδα, να σηκωθεί όρθια επιτέλους αυτή η χώρα. Καληνύχτα.